Αυτός ο πίνακας κρύβει μια σημαντική ανατροπή. Αρχικά το ενδιαφέρον είναι ότι δεν ξέρουμε ακριβώς ποιος έχει φιλοτεχνήσει τον πίνακα. Λέγεται ότι είναι κάποιος Γάλλος. Γιατί μας ενδιαφέρει αυτός αυτή τη στιγμή? Γιατί ο συγκεκριμένος χρησιμοποιούσε μια μέθοδο η οποία λέγεται chiaroscuro. Το chiaroscuro έχει να κάνει με το γεγονός ότι σε ένα πίνακα κυριαρχούν οι σκιές. Μπορούμε να δώσουμε προτεραιότητα σε ό,τι εμείς επιθυμούμε. Επιστρέφουμε στον πίνακα τον οποίο βλέπαμε λοιπόν και παρατηρούμε ότι σύμφωνα με αυτά που έχουμε πει, ο άνθρωπος που βρίσκεται στα δεξιά έχει και τον πρωτεύοντα ρόλο στην εικόνα. Αλλά αν σας πω ότι ο πίνακας αυτός ονομάζεται η άρνηση του Πέτρου, καταλαβαίνετε αμέσως ότι πρωτεύοντα ρόλο στον πίνακα αυτόν έχει ο άνθρωπος που είναι στα αριστερά. Η ιδιαιτερότητα λοιπόν που έχουμε εδώ είναι ότι σε αυτό το πίνακα ουσιαστικά σπάμε τον κανόνα που λέει ότι το πιο φωτεινό σημείο είναι το σημείο ενδιαφέροντος. Ο άγνωστος Γάλλος επομένως μας έχει δώσει εδώ μια ανατροπή στον κανόνα, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι η εξαίρεση που επιβεβαιώνει τον κανόνα. Χρησιμοποιήστε λοιπόν τις σκιές προκειμένου να μοιράσετε ρόλους στην εικόνα σας πρωτεύουσας ή δευτερεύουσας σημασίας ή να τραβήξετε το βλέμμα του θεατή εκεί ακριβώς που εσείς θέλετε. Είναι μια τεχνική που χρησιμοποιούμε πάρα πολύ στα πορτρέτα και που είναι ιδιαίτερα επιτυχημένη και βγάζει πολύ ωραίο αισθητικό αποτέλεσμα.